Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing του καναλιού μας Unboxing Planet. Αυτή τη φορά επιστρέφουμε με ένα προϊόν τεχνολογίας και τι καλύτερο από ένα προϊόν τεχνολογίας από ένα κινητό. Βέβαια αυτή τη φορά φεύγουμε από τα mid-range ή τα high-end κινητά και θα πάμε σε ένα πιο value for money, τόσο value που όπως θα δείτε και στη συνέχεια μιλάμε για ένα κινητό που κοστίζει κάτω από 100 ευρώ, τουλάχιστον από την αγορά του εξωτερικού. Και αυτό ήταν και το πιο βασικό κριτήριο επιλογής του. Ένα πολύ φθηνό κινητό, να μπορεί να κάνει τα βασικά πράγματα. Ο ιδιοκτήτης του που μου ανέθεσε να κάνω την έρευνα αγοράς και να του βρω το κινητό δεν ήθελε κάτι εξειδικευμένο. Η μόνη του προϋπόθεση, το μόνο του κριτήριο, το μόνο του που θα τον βόλευε εντός εισαγωγικών ήταν ένα 5 inch. Βέβαια αυτό ήταν και ένα από τις δυσκολίες, γιατί πλέον δύσκολα βρίσκεις αξιόλογο κινητό και σε φθηνή τιμή στις 5 inches. Όλη η αγορά των κινητών έχει πάει στις 5,5 σαν η mainstream επιλογή και παραπάνω. Αλλά με αυτό το κριτήριο ψάξαμε να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε πάντα σε χαμηλή τιμή. Όπως είπαμε, το βασικό κριτήριο ήταν οι 5 inches. Το δικό μου βασικό κριτήριο που το έβαλα και αυτό σε προτεραιότητα ώστε ο νέος ιδιοκτήτης να μην έχει πρόβλημα είτε τώρα είτε στο άμεσο μέλλον όσον αφορά την εγκατάσταση εφαρμογών κτλ, ήταν να έχει οπωσδήποτε 3 GB μνήμη. Πιστεύω ότι ναι μεν και με ένα κινητό 2 GB κάποιος μπορεί να κάνει τη δουλειά του, αλλά αργά ή γρήγορα κάποια στιγμή θα αντιμετωπίσει πρόβλημα. Αν θέλει να βάλει 5, 10, 20 εφαρμογές, κάποια στιγμή θα αντιμετωπίσει πρόβλημα με το χώρο του. Και ξέρουμε όσοι ασχολούνται με αυτά ότι όσο αποθηκευτικό χώρο και να έχεις, η μνήμη είναι αυτή που θα παίξει το ρόλο για το πόσο σε εφαρμογές μπορείς να έχεις στο σύστημά σου. Καταλήξαμε λοιπόν σε ένα ακόμα μοντέλο Giverny. Θυμάστε, ίσως στο προηγούμενο βίντεο είχαμε επιλέξει αυτό για τις πιο high-end δυνατότητες του και τη δύναμή του εντός εισαγωγικών, 4 GB μνήμη κτλ, τα θυμίζω. Το Verny, το Apollo Lite. Αυτή τη φορά πήγαμε στο Verny το Thor, στο άλλο άκρο της γκάμας της Verny, ένα low cost κινητό αλλά χωρίς να πάβει να είναι αρκετά δυνατό και κυρίως όσον αφορά την τιμή του. Καθώς θα το δείχνουμε θα λέμε και τα τεχνικά του χαρακτηριστικά και στο τέλος θα καταλήξουμε ποια άλλα δύο τηλέφωνα ήταν κοντά στην επιλογή και τελικά επιλέχθηκε το Verny Thor, τα υπέρ τους, τα κατά τους και για ποιο λόγο επιλέχθηκε αυτό έναντι των άλλων δύο. Πάμε όμως τώρα στο unboxing συσκευής. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ τη συσκευασία, ένα ωραίο κουτάκι Verny Thor από μπροστά, δεν έχει κάτι άλλο στο πλάι. Εδώ στο πίσω μέρος βλέπουμε τα βασικά του τεχνικά χαρακτηριστικά και τα λογότυπα του και όλα τα υπόλοιπα. Μην τα πούμε τώρα, τα πούμε καθώς προχωράμε και βλέποντας συσκευή. Να κάνουμε το unboxing. Εδώ βλέπετε το τηλέφωνο μέσα στο σακουλάκι, το αφήνουμε στην άκρη. Η συσκευασία έχει ένα ένα χαρτάκι play greeting, ευχαριστούμε πολύ που το επιλέξατε και τα λοιπά, και ένα QR code για να μπείτε στο site της Verny. Το βιβλιαράκι με κάποιες βασικές οδηγίες που μάλιστα είναι σε πάρα πολλές γλώσσες, σε αγγλικά και σε πολλές άλλες ευρωπαϊκές, θετικό αυτό, αλλά δεν έχει κάτι ενδιαφέρον, τα βασικά πράγματα σας δείχνει. Εδώ έχει ένα μικρό αυτοκόλλητο με έναν κωδικό, το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε στο Uber, ξέρετε που είναι η υπηρεσία εναλλακτική του ταξί που σιγά σιγά υπάρχει και στη χώρα μας, και αυτό είναι κάποιο κουπόνι ίσως για κάποια έκπτωση, για κάποια δωρεάν πρώτη κούρσα, και μάλιστα θα δείτε και συνέχεια είναι το μοναδική εφαρμογή που ήταν προεγκατεστημένη στο κινητό. Ένα από τα θετικά του, έχει καθαρό Android 7.0 και σχεδόν τίποτα προεγκατεστημένο, άρα επαφίεται σε εσάς να του βάλετε ό,τι θέλετε, και το σημαντικό δεν είναι φορτωμένο, όπως λέμε στη γλώσσα μας, το κινητό με πράγματα που πολλά από αυτά ίσως να μην τα θέλετε και να μην μπορείτε να τα βγάλετε κιόλας. Με αποτέλεσμα, εκεί που λέγαμε για το θέμα της μνήμης, κάποια στιγμή να έχουμε πρόβλημα με τη μνήμη και να μην μπορούμε να βάλουμε τα application που θέλουμε εμείς. Τελειώνοντας, έχουμε το φορτιστή, βλέπετε, ευρωπαϊκού τύπου, εφόσον είχαμε πει ότι είναι για την ευρωπαϊκή αγορά το κινητό.
Μάλιστα, όπως θα δείτε εδώ πέρα, είναι και στα 2 αμπέρ, που σημαίνει ότι κάνει αρκετά γρήγορη φόρτιση. Ωραία. Και το καλωδιάκι από USB σε micro USB. Εντάξει, είπαμε είναι ένα φθηνό κινητό της εταιρείας, εδώ δεν έχει τίποτα άλλο μέσα, άρα δεν πήγε όπως στο άλλο το Verni που είχαμε πει, στη λύση να έχει Type-C. Εντάξει, εκεί ήταν ένα κινητό της γκάμας άνω των 150 με 200 ευρώ, εδώ ένα κινητό κάτω των 100 ευρώ, άρα πάμε και σε αντίστοιχο πιο φθηνό καλώδιο. Όχι ότι έχει κανένα μειονέκτημα, έτσι κι αλλιώς ακόμα στους περισσότερους τα κινητά μας είναι με micro USB, συγγνώμη. Λοιπόν, τα βάζουμε αυτά στην άκρη για να δούμε και το κινητό αυτό καθεαυτό. Το βγάζουμε στο σακουλάκι του. Βλέπετε, αυτό είναι το κινητό. Ωραίο, μαζεμένο, με στρογγυλεμένες άκρες. Είπαμε 5 ίντσες. Να βγάλουμε και τη ζελατίνα που έχει μπροστά, η ωραία διαδικασία του unboxing. Λοιπόν, το βλέπετε, πλαστικό είναι, με μια ωραία γκρι μεταλλικού τύπου επιφάνεια, δεν μεταλλικό, πλαστικό είναι βέβαια. Εδώ έχουμε στο πλάι το κουμπάκι, το on-off και το up-down στο volume. Θα δείτε δεν έχει άλλη θύρα για τη micro SD ή για τη SIM, και αυτό γιατί τις έχει με τον παραδοσιακό τρόπο στο πίσω μέρος. Θα το ανοίξουμε τώρα να το δείτε. Από το κάτω μέρος είναι η micro USB και το μικροφωνάκι, από το πάνω μέρος το audio jack, και στο πίσω μέρος έχουμε την κάμερα στα 13 MP, το flash και δακτυλικό αποτύπωμα. Όχι πολύ σύνηθες σε τέτοιες κατηγορίες τιμής κινητού. Ένα από τα θετικά για αυτό το τύπο του κινητού. Στο κάτω μέρος βλέπετε Verni, Model Thor, το ηχεάκι του, το οποίο εντάξει, θα βόλευε να ήταν στο κάτω μέρος για να μην καπακώνεται εύκολα. Εντάξει, είναι και αυτό μια υποχώρηση που πρέπει να κάνουμε σε σχέση με την τιμή που παίρνουμε το κινητό. Πάμε τώρα να το ανοίξουμε. Δεν σας κρύβω ότι έχω κάνει ήδη ένα άνοιγμα και έχω βάλει κάποια βασικά στοιχεία, να περάσω στο Wi-Fi, να κάνω κάποια updates και να βάλω και κάποιες εφαρμογές για να είναι έτοιμο για το νέο ιδιοκτήτη. Βλέπετε εδώ Power by Android. Μέχρι να ξεκινήσει το κινητό, εντάξει, στο πρώτο boot κάνει κάποια δευτερόλεπτα, θα το δείτε. Πάμε λίγο γρήγορα να πούμε πάλι τα specs του τηλεφώνου. Είπαμε είναι στις 5 inches, στα 294 ppi. Ένα από τα σημαντικά κριτήρια που έπαιξε όλο και την αγορά του είναι με Gorilla Glass 3. Έχω βάλει εδώ και ένα υποτυπώδη κωδικό για να ανοίξει και βλέπετε κατευθείαν πόσο γρήγορα μπούταρε. Τώρα σήμερα, μια που γυρίζουμε το βίντεο, είναι και βροχερή μέρα, οπότε του βάλα και ένα αντίστοιχο χειμωνιάτικο background να ταιριάζει με την ημέρα. Δεν ξέρω αν περάσει και στο μικρόφωνο, μπορεί κάποια στιγμή να ακουστεί και η βροχή που πέφτει. Γι' αυτό βάλαμε, όπως θα είδατε, και εξτρά φως για να κάνουμε το βιντεάκι, γιατί το φως ημέρας που συνήθως τραβάμε τα βίντεο δεν βοήθαγε. Κλείνουμε την παρένθεση. Πάμε λοιπόν στα τεχνικά χαρακτηριστικά του τηλεφώνου. Είπαμε 5 inches, Gorilla Glass 3 το μπροστινό τζάμι. Η ανάλυση του κινητού της οθόνης είναι στα 1280x720. Τι σημαίνει, δεν είναι Full HD, είναι 720, είναι το απλό HD. Νομίζω ότι σε ένα κινητό το 5 inch δεν θα καταλάβει διαφορά. Θα πάρουμε και κάποια βιντεάκια να δείτε μετά. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Έστω και στα 720 θα δείτε η εικόνα είναι πάρα πολύ καλή. Υποστηρίζει 5 points touch με μέχρι 5 δάχτυλα θεωρητικά ταυτόχρονα πάνω. Πάμε τώρα στα υπόλοιπα χαρακτηριστικά. Είπαμε 3 GB RAM, 16 GB εσωτερική μνήμη και παίρνει και SD. Εδώ επ' ευκαιρία να σας δείξω και το που παίρνει την SD. Βλέπετε είναι με τον παραδοσιακό τρόπο η πλάτη, δηλαδή δεν είναι αυτού του τύπου τα κινητά που δεν αλλάζουν μπαταρία και η SIM και η SD μπαίνουν τυχόν στο πλάι.
Εδώ τώρα επειδή είναι πρώτη φορά που τα ανοίγω είναι λίγο σκληρό. Βλέπετε λοιπόν το καπάκι εδώ στο πίσω, πλαστικό, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, αλλά έχει ωραία υφή. Και βλέπετε την μπαταρία, η μπαταρία είναι στα 2800 mAh. Και ποιο είναι τώρα το βασικό και κάτι που θα τους βολέψει αρκετούς όσοι ψάχνουν κάποιο φθηνό κινητό. Παίρνει δύο SIM, η μία μπαίνει εδώ πέρα, η άλλη είναι ακριβώς κάτω από την κάμερα, και την SD εδώ. Τι σημαίνει, δεν πάμε... Συγγνώμη, κουνήσαμε όλη την κάμερα. Λοιπόν, είμαστε εντάξει εδώ, ωραία, πάμε. Δεν πάμε στη λύση δύο SIM αλλά όχι SD ή μία SIM και SD που έχει σχεδόν το 90% των κινητών μέχρι αυτή τη στιγμή στην αγορά. Εδώ πάμε στο παλιό το μοτίβο, το οποίο πιστεύω είναι ιδιαίτερα χρήσιμο, που μπορούμε να έχουμε και δύο SIM, που πολλοί μου το ζητάνε και το θέλουν ακόμα και σήμερα. Θέλουν να έχουν δύο SIM πάνω στο τηλέφωνο, αλλά να έχουν και την SD, να έχουν αποθηκευτικό τους χώρο, να μπορούν να γράφουν άνετα, γιατί κακά τα ψέματα με τη μνήμη που έχει το τηλέφωνο μπορεί σύντομα να την εξαντλήσουν. Το συγκεκριμένο είπαμε έχει 16 GB, γύρω στα 10 και κάτι είναι ελεύθερα με το που θα το ανοίξουμε. Λοιπόν, βλέπετε εδώ γεμίζει εύκολα δάχτυλιές, γι' αυτό καλό να το πάρετε μια... να δείξουμε επευκαιρία, ένα λεπτάκι να το κλείσω, αλλά και να δείξουμε επευκαιρία και πώς λειτουργεί και το fingerprint, το δαχτυλικό αποτύπωμα, το οποίο είναι αρκετά γρήγορο, όχι και από τα πιο γρήγορα που μπορεί κάποιος να δει σε τηλέφωνα, ίσως πολύ ακριβότερα, αλλά την κάνει τη δουλειά του αρκετά καλά. Ένα λεπτάκι να το κλείσουμε. Ωραία, αφού το κλείσαμε παντού, πάμε να δούμε τώρα και πώς δουλεύει με το δακτυλικό αποτύπωμα. Βλέπετε, το βάζουμε εδώ πέρα, θα στο γυρίσω για να το δείτε πόσο γρήγορα θα δουλέψει. Και όπως είμαστε από εδώ, να ανοίξουμε και λίγο τον ήχο για να το ακούσετε κιόλας από τη στιγμή που το ακουμπάω. Βλέπετε, περίπου μισό δευτερόλεπτο. Εύκριστο, γρήγορο και δεν χρειάζεται να θυμάσαι. Να, βλέπετε τώρα, επειδή έχω βάλει το fingerprint δεν ανοίγει έτσι, ή θα μου ζητήσει τον κωδικό που είναι αυτό, ή θα πρέπει να ξεκλειδώσω με το fingerprint. Πάρα πολύ καλό, εύκριστο, εύκολο να μάθει το δαχτυλικό σου αποτύπωμα ή άλλα δαχτυλικά αποτυπώματα κάποιου, της γυναίκας, του φίλου σου, της κόρης σου, όποιο θες να μπορεί να έχει πρόσβαση στο κινητό. Υποστηρίζει μάλιστα και διαφορετικά accounts, μπορείτε να έχετε και δεύτερο account που να το χρησιμοποιεί κάποιος άλλος που να έχει περιορισμένη χρήση στις εφαρμογές που θέλετε. Πάμε τώρα να τελειώσουμε τα βασικά χαρακτηριστικά του. Είπαμε είναι 5 inches και πάλι, είναι γύρω σε 70 mm στο πλάτος, 142 mm στο ύψος, 7,9 είναι τα μιλιμέτρο στο πάχος, ούτε πολύ χοντρό αλλά ούτε και λεπτό. Εντάξει, είναι μια μέση λύση, είναι καλό στο χέρι, το βλέπετε, αρκετά εύκολο και στιβαρό, ούτε να σας γλιστρήσει εύκολα κτλ. Τι άλλο, είπαμε για την κάμερα την πίσω είναι στα 13 MP με aperture στο 2,0 και αυτό πάλι σημαίνει ότι είναι στο μέσο της κατηγορίας, ούτε είναι στο 1,8-1,9 που έχουν κάποια πιο καλά κινητά, αλλά ούτε στο 2, τόσο που έχουν κάποια πολύ φθηνιάρικα. Άρα τραβάει μεν φωτογραφίες, όχι εξαιρετικές, αλλά ούτε και πολύ άσχημες εντός αγωγικών. Με καλό φως θα σας βγάλει μια αξιοπρεπή φωτογραφία. Η μπροστινή η κάμερα είναι στα 5 MP και αυτή η αξιοπρεπής περίπτωση. Έχει Bluetooth 4.0, τα κανονικά GPS, η USB του από κάτω είπαμε είναι micro USB, η οποία είναι και για φόρτιση και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για mass storage, να δει κάποιο οστικά κτλ,
και υποστηρίζει και USB on the go, άρα διαβάζει με αντίστοιχο καλωδιάκι, στικάκι μέχρι και ένα σκληρό δίσκο. Είπαμε ότι έχει το audio jack. Ένα άλλο σημαντικό που κάποιοι το θέλουν ακόμα και σήμερα, έχει ραδιόφωνο στα FM, συνδέοντας βέβαια το αντίστοιχο καλωδιάκι του ήχου. Πάμε να δούμε και λίγο. Βλέπετε, εδώ είναι οι εφαρμογές, ήδη έχω βάλει εγώ κάποιες, αλλιώς ήταν περίπου μέχρι εδώ, ήταν μια οθόνη, όλες οι προεγκατεστημένες. Το Uber ήταν το μόνο που ήταν εξτρά από τη μάνα του, όλα τα υπόλοιπα είναι τα κλασικά του Android. Εδώ γυρίζουν πίσω. Η βασική οθόνη, να καταλάβετε, εδώ πέρα ήταν κενή. Αυτά εδώ τα έχω βάλει εγώ, το Chrome, το YouTube ας πούμε κτλ. Είχε μόνο το τηλέφωνο, τα contacts, ένα browser εσωτερικό που είναι για να μπαίνει στο ίντερνετ κτλ. Δεν είχε τίποτα άλλο μέσα. Πάμε να δούμε τώρα και το undo του. Το έχω τρέξει ήδη το τεστ για να μην καθυστερούμε τώρα κτλ. Και βλέπετε ότι έβγαλε 38.052. Πιο αισιόδοξο ακόμα και από την ίδια την εταιρεία, γιατί σε διάφορα τεστ που είδα στο ίντερνετ το δίνει στις 37.000. Άρα φαίνεται με το τελευταίο firmware και το πιο τελευταίο Android, είπαμε φοράει το 7.0, πολύ τελευταία έκδοση και σχεδόν τελείως καθαρό, αυτό είναι το σημαντικό. Έβγαλε άλλους 1.000 βαθμούς παραπάνω. Βέβαια αν το τρέξω λίγο το τεστ ας πούμε και πάλι, θα δείτε ότι όντως σε κάποια σημεία πραγματικά ζορίζεται, γιατί ο επεξεργαστής του δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, γι' αυτό και η τιμή του. Να κατεβάσουμε λίγο τον ήχο, απλώς δεν το βλέπετε. Ο επεξεργαστής του είναι της MediaTek, ο MT6753, είναι ένας 8πύρινος στο 1,3. δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, ναι μεν οχταπύρινος, αλλά είναι στο κάτω μέρος, στο low end ας πούμε της αγοράς. Είναι όμως αξιοπρεπής για τις βασικές χρήσεις που το θέλει κάποιος, θα δουλέψει μια χαρά. Εδώ που είναι το πιο απαιτητικό, ένα βίντεο βλέπετε στα 1080, που ουσιαστικά το κάνει downsize για να το δείξει, δεν μπορεί να δείξει 1080. Βλέπετε ότι έχει κάποια σπασίματα εικόνα, δεν μπορεί να το τρέξει το ίδιο καλά ή το ίδιο γρήγορα όσο, ας πούμε παραδείγματος χάρη, το Verne, το Apollo Light που είχαμε δει πριν κάνα μήνα περίπου, που είχε έναν πολύ πιο δυνατό επεξεργαστή, περίπου 2,5 φορές πιο γρήγορα από αυτόν. Εδώ βλέπετε στο άλλο το demo, το Garden, ρίχνει τα ανάλυση στο 720. Δεν μπορείτε καν να κάνει downsizing από το 1080. Και πάλι βλέπετε και στο 720 έχει κάποια σπασιματάκια. Ας βγούμε τώρα από το βιντεάκι, εντάξει, δεν χρειάζεται παραπάνω. Αυτό ήταν για να πάρετε μια ιδέα. Βέβαια σε καθημερινή χρήση, να βάλω εδώ ένα βιντεάκι στο YouTube, να βάλουμε να βάλουμε εδώ από το subscription, να σας βάλω ένα βιντεάκι, σας βάλω ένα δικό μου ας πούμε. Αυτό εδώ που είχα βγάλει και έλεγα για τους δίσκους. Βλέπουμε και τις διαφημίσεις, δεν πειράζει. Πάμε εδώ. Εδώ λοιπόν θα δείτε, ξεκινάει, το βάλουμε λίγο από την αρχή, το έκανα τεστ προηγουμένως. Το βλέπετε εδώ, δεν έχει κανένα πρόβλημα, ομαλά, ωραία. Να ανοίξουμε και τον ήχο. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Unboxing Planet. Αυτή τη φορά και τα ευρώ. Το βλέπετε εδώ. Και ας πούμε ότι αυτό είναι λογικό, λόγω καλύτερων επιδόσεων κτλ. Η σειρά όμως η Skyhawk. Να βάλουμε κι άλλο ένα με ήχο. Να βάλουμε ένα από το Evelyn Tube. Βλέπετε, πολύ καλό, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να δείτε άνετα τα βιντεάκια σας στο YouTube και τα λοιπά. Ούτε θα καταλάβει κάποιος διαφορά ότι δεν υποστηρίζει 1080 και είναι 720. Είναι αξιοπρεπές, εύχριστο και πραγματικά κάνει τη δουλειά του για κάποιον που θέλει να κάνει απλώς
τα βασικά πράγματα και όταν χρειαστεί να πάρει μια φωτογραφία, να δει ένα βιντεάκι στο YouTube, να ακούσει το ραδιόφωνο του που κάποιοι δεν το έχουν, στα FM ας πούμε κτλ. Είναι αυτό που λέμε αξιοπρεπές τηλέφωνο και το πιο βασικό φθηνό, με ωραίο design, κομψό. Τώρα που να είναι περιμένω και μια θικούλα για να τον ντύσουμε κατάλληλα. Αυτό είναι, είπαμε, το Verne, το Thor. Πάμε τώρα να δούμε ποιοι ήταν οι βασικές δύο άλλες επιλογές ή τρεις που είχα πριν καταλήξω στο συγκεκριμένο και ποια ήταν τα υπέρ και τα κατά. Ένας από τους βασικούς του ανταγωνιστές ήταν το Thor το E. Κυκλοφόρησε τις ημέρες ακριβώς που το παράγγελνα, με ακριβώς το ίδιο, όπως του λέει και το όνομά του, ήταν ακριβώς το ίδιο σαν και αυτό εδώ πέρα, καμία διαφορά. Η μόνη του πρωτοτυπία είναι ότι το πίσω μέρος πλάτης ήταν μαύρο και είχε υποστήριξη τεχνολογία e-ink. Δηλαδή ήταν τελείως μαύρο και μπορούσε εδώ, ουσιαστικά ήταν σαν δεύτερη οθόνη και μπορούσε εδώ να σου εμφανίσει διάφορες ειδοποιήσεις, ότι έχεις κάποιο SMS, την ώρα, κάποιες τέτοιες ειδοποιήσεις, χωρίς να χρησιμοποιεί τη βασική οθόνη, άρα να σου κάνει μεγαλύτερη οικονομία. Ταυτόχρονα είχε και πολύ μεγάλη μπαταρία, 5020 mAh. Σε συνδυασμό ότι για κάποιο χρόνο δεν χρειαζόταν καν να ανοίξει την οθόνη του και μπορούσε να το δεις από την πίσω οθόνη. Φανταστείτε γιατί τρελή αυτονομία έχει το συγκεκριμένο τηλέφωνο. Δηλαδή η εβδομάδα είναι στάνταρ και πάνω, που για smartphone πλέον αυτό δεν είναι σύνηθες για σύγχρονο smartphone. Αυτό ήταν το υπέρ του. Συν ένα πράγμα που δεν το είχε το συγκεκριμένο Thor, αλλά δεν ήταν στην κατηγορία που με πείραζε, γι' αυτό και επιλέχθηκε. Το Thor το ε υποστηρίζει και την 800 μπάντα στο 4G, το συγκεκριμένο δεν την υποστηρίζει. Άρα αν κάποιον τον νοιάζει και θέλει στο 4G να πιάνει και την 800 μπάντα, που ξέρουμε όλοι ότι είναι μόνο μια συγκεκριμένη εταιρείας, αν λοιπόν είναι σε αυτήν την εταιρεία που στην επαρχία χρησιμοποιεί την 800 μπάντα και μέσω αυτινής πιάνει 4G, τότε ναι, είναι ένα κριτήριο να το επιλέξει. Εγώ στο συγκεκριμένο, επειδή στην Αθήνα θα είναι το τηλέφωνο, δεν θα δουλέψω σε αυτή την μπάντα, δεν με πειράζει, γι' αυτό και δεν το εξέταζα. Το Thor όμως πιάνει την 800 μπάντα. Ποιο ήταν το disadvantage όμως, για να μην πάω στο Thor? Καταρχάς η τιμή του ήταν γύρω στα 10-15 ευρώ ακριβότερο. Αλλά αυτό δεν ήταν το βασικό κριτήριο. Το βασικό ήταν ότι η πίσω η κάμερα ήταν στα 8 MP και το πιο αρνητικό ήταν στα 2,4 το aperture. Αυτό που λέμε εντός εγγών το διάφραγμα, να το πω λίγο λαϊκά. Τι σημαίνει? Ότι αν δεν έχεις πάρα πολύ καλό φως, μην περιμένετε να δείτε καλή φωτογραφία. Για μένα, μόνο που είδα αυτά τα νούμερα, σταμάτησα να ασχολούμαι με το υπόλοιπο τηλέφωνο. Να μου πεις, το πήρες για τη φωτογραφία? Όχι βέβαια, αλλά κάποια στιγμή ο ιδιοκτήτης του θα θέλει να πάρει και μια φωτογραφία. Λίγο να μην είναι σε απόλυτη ηλιοφάνεια, δεν θα βγει καλή. Θα μου πει τι φωτογραφική είναι αυτό. Δώσαμε 100 και κάτι, θυμάμαι γύρω στα 120 ευρώ είχε εκείνη τη στιγμή. Δώσαμε 120 ευρώ και δεν πάω να τραβήξω μια φωτογραφία καλή. Αντίστοιχα και η μπροστινή του, η selfie κάμερα ήταν στα 1,9 MP. Να μου πείτε, τα MP δεν είναι τίποτα, αλλά 1,9 εν έτη 2017, όταν πλέον έχουν φτάσει κινητά να σου βάζουν 16 πίσω και 16 μπροστά, το θεωρώ λίγο απογοητευτικό. Οπότε αυτό ήταν ένα κριτήριο που με ξενέρωσε εντός εισαγωγικών και δεν το κοίταξα άλλο το Thor το E. Το άλλο που ήταν ο πολύ πολύ βασικός ανταγωνιστής του και ήμουνα ένα κλικ να πάω σε εκείνο τελικά και όχι στο Verne το Thor, ήταν το Xiaomi το Redmi i4H η Global Edition. Είχε πάνω κάτω τα ίδια τεχνικά χαρακτηριστικά με το συγκεκριμένο, δεν είχε βέβαια τον MediaTek επεξεργαστή, είχαν το Snapdragon, αλλά περίπου στις ίδιες επιδόσεις και αυτό 8πύρινο στο 1,4, στο αντούτο έβγαζε λίγο παραπάνω, γύρω στις 43.000, αλλά αυτό δεν ήταν τόσο ιδιαίτερο σημαντικό. Είχε και αυτό 3 GB RAM, 32 αποθηκευτικό χώρο, είχε 400 μπαταρία, ενώ αυτό που έχει 2800, άρα καλύτερη αυτονομία σίγουρα, και υποστήριζε και εκείνο την 800 μπάντα.
εκείνο πραγματικά ήμουν ένα κλικ να το επιλέξω. Δύο πραγματάκια βασικά. Ένα ήταν που με αποθάρρυνε. Το ένα ήταν ότι σε αντίθεση με αυτό εδώ δεν είχε Gorilla Glass. Αυτό εδώ δεν ξέρω αν το είπαμε, έχει Gorilla Glass 3. Δεν είχε Gorilla Glass καθόλου, όπως και το Thori, δεν ξέχασα να πω πριν. Μόνο το συγκεκριμένο έχει Gorilla Glass του τύπου 3. Το Xiaomi δεν είχε. Ήτανε προφανώς λίγο πιο ακριβό. Τότε εκείνη τη στιγμή έβγαινε γύρω στα 125 ευρώ. Αυτή τη στιγμή που το παράγγειλα, αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 120. Υπάρχει στο Gearbest. Θα σας βάλω από κάτω τα link και για αυτό και για τα άλλα δύο τηλέφωνα που συζητάμε, γιατί κάποιος μπορεί τα κριτήρια που θεωρώ εγώ σωστά, εκείνος να μην τα θεωρεί, και τα άλλα που εμένα δεν με νοιάζει στα άλλα τηλέφωνα, εκείνος δεν τα θεωρεί σημαντικά και θα θέλει να επιλέξω κάποια από αυτά. Οπότε θα σας βάλω και το link για αυτό το τηλέφωνο και για τα άλλα δύο που συζητάμε τώρα. Είπαμε λοιπόν, δεν είχε Gorilla Glass, ήταν στα 125 ευρώ, ήταν πιο ακριβό. Το πιο ανησυχητικό και κυρίως για τον άνθρωπο που θα δούλευε το τηλέφωνο ήταν το λειτουργικό. Ναι, μεν είχε Android 6 και αυτό έχει 7, αλλά δεν το θεωρούσα αυτό τόσο ιδιαίτερο κακό εντός εισαγωγικών. Αυτό που ξέρω από πολλούς χρήστες Xiaomi είναι το περιβάλλον εργασίας. Όπως ξέρουμε, έχει ένα δικό του interface, ένα δικό του launcher για την όποια έκδοση Android χρησιμοποιεί η Xiaomi. Το Redmi A4H που συζητάμε φοράει τον MIUI V8. Όσοι έχετε δουλέψει Xiaomi ξέρετε ότι είναι λίγο στριφνό, είναι λίγο δύσκολο, θέλει λίγη προσπάθεια να το μάθεις, δεν είναι ίδιο με ένα κλασικό Android τηλέφωνο. Μετά από όλα αυτά το φοβόμουν ότι επειδή και ο χρήστης του συγκεκριμένου τηλεφώνου δεν έχει την εμπειρία, δεν είναι τόσο εξοικειωμένος, θα ήταν μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό να πάει σε κάτι τελείως ξένο όσον αφορά το Android. Ναι, μεν είχε καλύτερα specs, ναι, μεν ήταν πιο επώνυμο εντός εισαγωγικών. Αυτό θα το παίρνα εγώ. Πραγματικά, αν ήταν το τηλέφωνο για μένα και ήθελα ένα τηλέφωνο σε αυτή την κατηγορία τιμής, ναι, θα πήγαινα στο Xiaomi. Δεν με πείραζε το περίεργο το περιβάλλον του, θα το συνήθιζα, θα το μάθαινα, θα το έπαιρνα για τα καλύτερα specs. Το συγκεκριμένο όμως πήγαινε για άνθρωπο που ήθελε να κάνει τα βασικά πράγματα εύκολα, απλά, καπροβλημάτιστα. Ούτε να ψάχνει πώς θα μπει στο τάδε σημείο, ούτε πώς θα αλλάξει την τάδε ρύθμιση, ούτε πώς θα βάλει τα ελληνικά κτλ. Άρα υπό αυτή τη λογική επιλέχθηκε το συγκεκριμένο και όχι το Xiaomi. Βέβαια μετά από όλα αυτά το συγκεκριμένο ήταν και μεγάλο δέλεαρη η τιμή του. Το συγκεκριμένο λοιπόν από Κίνα αγορασμένο μέσω Gearbest βγήκε στα 88 ευρώ. Πιστεύω όχι απλώς είναι best value for money, το θεωρώ απίθανο να βρει κάποιος κινητό με τέτοια specs κάτω από 100 ευρώ. Στην ελληνική αγορά αυτή τη στιγμή μπορεί να το βρείτε γύρω στα 120-125 ευρώ, που και αυτό πιστεύω είναι πολύ καλή τιμή. Στο Gearbest που θα σας βάλω το link, μέσω Κίνας είπαμε είναι στα 88 ευρώ, αλλά σήμερα που συζητάμε το είδα ότι έχει έρθει και από ευρωπαϊκή αποθήκη, το οποίο βγαίνει στα 98 ευρώ, δηλαδή με συν 10 ευρώ και από ό,τι βλέπω με 2,5 ευρώ μεταφορικά, άρα θα σας βγει 98 και 2,5, 100 ευρώ, 100 ουσιαστικά, με 100 ευρώ το παίρνετε από την ευρωπαϊκή αποθήκη. Άρα κανένας φόβος για ταχυδρομεία και ούτω καθεξής, και πολύ πιο σύντομα στα χέρια σας, μια εβδομάδα, 10 μέρες, ενώ εγώ το περίμενα σχεδόν ένα μήνα για να έρθει από Κίνα. Άρα εγώ αν το έπαιρνα αυτή τη στιγμή θα επέλεγα αυτή τη λύση, να το πάρετε και από Ευρώπη. Λοιπόν, τελειώνουμε εδώ πέρα. Αυτό είναι το Verni Thor. Αν σας άρεσε το βίντεο, η παρουσίαση, κάντε ένα like, ένα subscribe αν δεν είστε συνδρομητές, ένα share σε όποιο social θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ και θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι.